να περάσουν οι αθλητές. Ανοίξτε λίγο, ανοίξτε λίγο. Πήγαινε από το χώρο του αγάλματος. Σπύρος Σπυρόπουλος και ο Ιάκωνας Γιάννης Δημόπουλος απέχουν μόλις λίγα μέτρα από το άγαλμα του Λεωνίδα. Συγχαρητήρια! Σας παρακαλώ κάντε άκρη διότι έρχονται και άλλοι αθλητές. Σπύρος Σπυρόπουλος και Δημόπουλος Γιάννη. Παρακαλούνται για την απονομή ο Δημοτικός Σύμβουλος και ο Ελπίδης Ιωάννης και ο Πρόεδρος Αθλητικού Οργανισμού κ. Καράτζη Λεωνίδα.